Καλώς ήρθατε στο κανάλι The Twins Days. Είμαι στο Καβούρι και είναι πάρα πολύ όμορφο εδώ. Θέλω να σας πω λίγο για το κανάλι. Είμαστε δύο αδέρφια, είμαστε δίδυμοι, έχουμε μηχανές. Βέβαια δεν έχουμε κάτι συγκεκριμένο που θέλουμε να κάνουμε, θέλουμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Οπότε δεν μπορώ να σας πω αν θα κάνω motovlog μόνο. Θα έχουμε πλάκες, θα έχουμε βιντεάκια με μηχανές, θα έχουμε βιντεάκια με φίλους. Δεν, τα πάντα θα είναι, θα είναι σαν show. Εγώ και ο αδερφός μου έχουμε 4 μηχανές, 2 μικρές και 2 μεγάλες. Ο αδερφός μου έχει το ZX το 250 και το μεγάλο του είναι το CBR το 600, το RR. KTM το RC το 390 είναι καινούργιο μοντέλο, πολλοί δεν το ξέρετε, και το ZX το X36R, αυτό οδηγάω τώρα όπως σας έδειξα και πριν. Τώρα να σας πάω λίγο από εδώ γιατί είναι πολύ όμορφα και για πρώτο βίντεο μου άρεσε να έρθω λίγο από εδώ να σας το δείξω το μέρος. Μισό λεπτό να σταματήσω εδώ να φτιάξω λίγο την πινακίδα μου, γιατί θα με νομίζουν για κάγκουρα. Γιατί την έχω από κάτω. Τώρα είμαστε καλύτερα. Μη με νομίζουν για κάγκουρα, δεν είμαι. Και δεν θέλω να σταματήσουμε. Να χαλάσουμε τη μέρα. Λοιπόν, δείτε τώρα από εδώ τι όμορφα που είναι. Τώρα εδώ είμαστε στην Βουλιαγμένη. Είναι όμορφη περιοχή. Έχει καφετέριες. Έχει καφετέριες, κρεπερί, παγωτατζίδικα, ό,τι θέλεις έτσι. Αλλά το κακό είναι ότι είναι πάνω στο δρόμο. Και συνήθως γίνεται χαμός εδώ και δεν έχει να βρεις να κάτσεις. Πρέπει να παίξεις μπουνιές για να πάρεις. Να, από εδώ είναι όλα. Ξεκινάμε. Αλλά με μαγεύει πιο πολύ το τοπίο παρά οι καφετέρες. Ναι, από εκεί είναι. Συστήκαμε. Από εδώ είναι πολύ ωραία, άμα θέλετε να έρθετε ελάτε, αλλά να προσέχετε λίγο το δρόμο γιατί γλιστράει. Και όσοι δεν τον ξέρουν να μην πατάνε κάτι. Μην το παίζουν οι μάγκες. Δεν είναι καλό στο δρόμο. Εδώ είναι η λίμνη της Βουλιαγμένης. Λένε ότι είναι γιαματικά τα λουτρά. 12 ευρώ είσοδος για την πισίνα. Τι
Δυστυχώς δεν είναι και ο αδερφός μου από εδώ. Μαζί μου δηλαδή, γιατί δουλεύει τώρα. Εγώ δεν δουλεύω με το ρεμάλι. Έχω σταματήσει δουλειά εκεί να μείνω. Θα δούμε. Τέλος πάντων, δουλεύει. Όχι, η αστυνομία τι έψαχνε εδώ. Τέλος πάντων, δουλεύει τώρα, αλλά θα κάναμε μαζί το vlog. Το βίντεο τέλος πάντων. Να σας δείξουμε μαζί. Δεν ξέρω, θέλω να έχουμε και adventure series με τον αδερφό μου. Δηλαδή θα κάνουμε στον δρόμο. Καλά, θα δείτε. Δεν λέω τίποτα. Κάτσε να προσέξουμε λίγο τον δρόμο εδώ, γιατί θα μας μαζεύουν. Και δεν έχω όρεξη. Και όχι, άμα πέσουμε μέσα δεν μας βγει κανένα. Το καλοκαίρι ίσως που κάνουν καταδύσεις εδώ. Σε αυτήν την παραλία. Εδώ να προσέχετε, γιατί γλιστράει πάρα πολύ. Τώρα εντάξει που έχει ήλιο είναι λίγο καλύτερα, αλλά... Κοιτάξτε το πίο, Τι πάνε. Δεν είναι τέλειο. Σε ηρεμή λίγο. Σαν οικογένεια, έχουμε τρία, αλλά εμείς, εγώ με τον αδερφό μου παίρνουμε το τζιπ. Αλλά και πάλι δεν αισθανόμαστε τόσο όμορφα στο τζιπ. Δηλαδή, κοίτα τι ώρα το πει. Δηλαδή, στη μηχανή είσαι ελεύθερος. Είσαι με το περιβάλλον, ενώ στο αυτοκίνητο περιβάλλεις από λαμαρίνες. Και δεν είναι ωραίο αυτό, δεν μπορείς να αισθανθείς στον δρόμο. Που μας είπανε πάρτε ό,τι αυτοκίνητο θέλετε αρκεί να μην πάρετε μηχανές. Θα
αυτά τα αυτοκίνητα που θέλαμε εμείς, Μπεντρέ και Mercedes, ας πούμε, λέμε τώρα. Καλά, για να μην πω τα πιο μεγάλα, αλλά τέλος πάντων. Μπεντρέ και Mercedes, καταρχήν θέλανε να πάρουμε αυτοκίνητο καινούριο. Και τώρα να δώσω 11.000 ευρώ για ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι χιλιά κυβικά με 90 άλογα, δεν με εξυπηρετεί. Για την ασφάλεια μιλάμε πάντα, αλλά όχι, εμένα δεν με εξυπηρετεί. Δεν θέλω 90 άλογα. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ με 90 άλογα. Γενικά δεν. Να πούμε αυτό δεν μ' αρέσει. Τέλος πάντων. Και έτσι καταλήξαμε με μηχανές. Βασικά το όνειρό μας από το μικρά παιδιά ήταν μηχανές. Γιατί ας πούμε όπως όλα τα παιδιά που παίζανε με φιγούρες και τέτοια, σβάσαμε πάνω σε μηχανές. Δηλαδή ο Σούπερμαν οδήγαγε μηχανή. Είναι ωραίο, να είναι, θέλω ροζ. Τι θα κάνουμε? Θέλω σε ροζ βενζινάδικο. Δεν υπάρχει ροζ βενζινάδικο. Να του βάλουμε sex juice. Κάνε λίγο άκρη, φίλε. Τέλεια, βάλε μου τώρα. Ου, sex juice. Είναι κάτω στο άρωμα. Έχει διαφορά κάτω στο άρωμα με απλή. Εννοείται. Αλλιώς είναι να τρως λάπα και αλλιώς είναι να τρως φέτο. Εντάξει. Εγώ κάθε φορά που βάζω κάτω στάρα είναι τόσο δυνατή, εμπλουτισμένη, δεν το αντίχει μύθι μου. Α, ναι, έκο. Πάμε ώρα.